Καλημέρα. Τι να κάνω, θα τραβήξω βίντεο για να δείτε τη λειτουργία. Δείχνω τον ατμό όσο δυνατός είναι. Μιλάμε για ατμό τρένο. Και κάνω και ένα... Εγώ δεν ξέρω να σιδερώνω καλά, γιατί εντάξει. Αλλά είναι τόσο δυνατός ο ατμός που το περνάς μία φορά και τέλος. Όπα. Λοιπόν, κάνουμε έτσι, ξέρω εγώ πως το κάνουνε. Κάνουν έτσι, εγώ πως το κάνουνε. Εσείς οι γυναίκες είστε γρήγορες. Και ξαναδιπλώνω. Και πιο χοντρό ακόμα. Όσο χοντρό και να είναι. Άστο, το κάνει σόφλιο. Ευχαριστώ.